Hello guys, σήμερα θα βαθμολογήσουμε Prime. Εδώ η Lemon Lime και η Cherry Freeze. Πάμε να τις πιούμε και να τις βαθμολογήσουμε. Θα βαθμολογήσουμε Cherry Freeze. Ένα καθιστό ένα δυνατό οκτάρι. Πάμε στο άλλο τώρα. Πάμε να βαθμολογήσουμε τώρα και αυτή. Κάτω να ανοίξω, παιδιά. Βαθμολογήσουμε τη Lemon Lime. Μυρίζω και δεν μυρίζει. Μυρίζει ωραία. Να δοκιμάσουμε τι θα τραβήξει τώρα. Βάζω ένα 3 στα 10, είναι full ξυνή. Αυτό ήταν το short σας, αν δεν βάλετε, και τα λέμε.